Την πιο ιερή νύχτα, ακριβώς πριν παραδοθεί στους εχθρούς του, ο Ιησούς σήκωσε το βλέμμα του στον ουρανό και προσευχήθηκε. Δεν ήταν μια παράκληση για τον εαυτό του, αλλά για εμάς. Για σένα, για μένα, για όλους όσους πιστεύουν σε Αυτόν. Αυτά είναι τα τελευταία λόγια που το Ευαγγέλιο μας διατηρεί σαν μια ειλικρινή, βαθιά και γεμάτη αγάπη προσευχή. Είναι απόδειξη της αγάπης του, η ομολογία του ενώπιον του Πατέρα, η πιο αγνή του επιθυμία, να είμαστε μαζί του, ενωμένοι, αγαπημένοι, προστατευμένοι, για πάντα. Ευαγγέλιο του Ιωάννη, κεφάλαιο 17. Πάτερ, ήρθε η ώρα. Δόξασε τον Υιό σου, για να σε δοξάσει ο Υιός σου. Του έδωσες εξουσία πάνω σε όλους τους ανθρώπους, για να δώσει αιώνια ζωή σε όλους όσους του έδωσες. Αυτή είναι η αιώνια ζωή, να σε γνωρίζουν το μόνο αληθινό Θεό και τον Ιησού Χριστό που έστειλες. Έχω φανερώσει το όνομά σου στους ανθρώπους που μου έδωσες από τον κόσμο. Ήταν δικοί σου και μου τους έδωσες και έχουν τηρήσει το λόγο σου. Προσεύχομαι για αυτούς. Δεν προσεύχομαι για τον κόσμο, αλλά για αυτούς που μου έδωσες, γιατί είναι δικοί σου. Άγιε Πατέρα, φύλαξέ τους το όνομά σου, το όνομα που μου έδωσες, για να είναι ένα όπως εμείς. Δεν σου ζητώ να τους πάρεις από τον κόσμο, αλλά να τους προστατεύσεις από το κακό. Αγίασέ τους στην αλήθεια. Ο λόγος σου είναι αλήθεια. Και δεν προσεύχομαι μόνο για αυτούς, αλλά και για όσους θα πιστέψουν σε μένα μέσω του λόγου τους, ώστε όλοι να είναι ένα, όπως εσύ, Πατέρα. Είσαι μέσα μου και εγώ μέσα σου, και αυτοί μέσα μας. Και τους έδωσα τη δόξα που μου έδωσες, για να είναι ένα, όπως εμείς είμαστε ένα. Εγώ μέσα τους και εσύ μέσα μου, για να είναι τέλεια ενωμένοι, ώστε ο κόσμος να ξέρει ότι εσύ με έστειλες και ότι τους αγαπάς όπως αγαπάς εμένα. Πατέρα, θέλω όπου είμαι εγώ, να είναι και αυτοί μαζί μου, αυτοί που μου έδωσες, για να βλέπουν τη δόξα μου που μου έδωσες, γιατί με αγάπησες πριν από τη δημιουργία του κόσμου. Τους φανέρωσα το όνομά σου και θα το φανερώσω, για να είναι μέσα τους η αγάπη που μου έδωσες και εγώ μέσα τους. Αυτή η προσευχή δεν είναι απλώς ένας αποχαιρετισμός, αλλά η έκχυση της καρδιάς του Χριστού. Ο Ιησούς δεν μας άφησε με μια ψυχρή εντολή, αλλά με μια φλεγόμενη επιθυμία, να ζήσουμε ενωμένοι στην αγάπη του Πατέρα, προστατευμένοι από το όνομά Του, γεμάτοι με την αλήθεια Του και προορισμένοι για τη δόξα Του. Αυτή είναι η διαθήκη Του. Και αυτή είναι η αγάπη Του. Η αγάπη που προσεύχεται για σένα πριν καν το ζητήσεις. Ιησού, κάνε με δικό Σου, για αυτούς που δεν διστάζουν, για αυτούς που δεν αμφιβάλλουν, για να είμαι εκεί που είσαι εσύ. Αμήν. Αυτό είναι το καμπανάκι της Wanda. Κάντε like και μοιραστείτε αυτό το βίντεο. Τα λέμε, αγαπημένοι.